Και βέβαια, τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε κάποιες προβλέψεις για το μέλλον. Σε κάθε τέτοια παρουσίαση συνήθως υπάρχει ένα μέρος το οποίο λέγεται ότι κάνουμε κάποιες προβλέψεις και βγάζουμε τα επαγγέλματα τα οποία υποτίθεται ότι θα έχουν κάποια προοπτική. Έτσι λοιπόν τώρα, αυτές οι προβλέψεις, η αλήθεια είναι να πούμε τη μαύρη αλήθεια, είναι τελείως άσχετες. Θα σας το πω έτσι στην ψύχρα δηλαδή, όπως λέμε. Κάθε πρόβλεψη που ακούτε για επαγγέλματα είναι άστοχη συνήθως. Για ποιο λόγο είναι άστοχη? Γιατί ανατρέπονται τα πάντα πάρα πολύ γρήγορα. Κάθε 3 χρόνια η καταγεγραμμένη γνώση που υπάρχει, η πληροφοριακά καταγεγραμμένη γνώση, διπλασιάζει. Οι ανάγκες εξελίσσονται με έναν ραγδαίο ρυθμό λόγω της τεχνολογίας. Οι μεγαλύτεροι μελλοντολόγοι, να σας δώσω εδώ μια απόδειξη, οι μεγαλύτεροι μελλοντολόγοι ήταν ο Καρλ Σάκεν και ο Άρθουρ Κλάρκ. Ο Άρθουρ Κλάρκ που είχε γράψει την Οδύσσεια του Διαστήματος και τα λοιπά, που γίνει και ταινία. Αυτοί λοιπόν, ο Άρθουρ Κλάρκ είχε προβλέψει ας πούμε τους τηλεπικοινωνιακούς δορυφόρους, αλλά δεν μπόρεσαν να προβλέψουν την εξάπλωση του διαδικτύου. Οι μεγαλύτεροι μελλοντολόγοι όλων των εποχών δεν μπόρεσαν να προβλέψουν την εξάπλωση της πληροφορικής του διαδικτύου. Το αποδεικνύει λοιπόν περίπραινα ότι υπάρχει μια αστοχία εδώ πέρα. Και μάλιστα δεν μπορούσαν να προβλέψουν σε εποχές που ήδη υπήρχε μια μορφή διαδικτύου. Λειτουργούσε ήδη ένα πανεπιστημιακό διαδίκτυο με τη Γενέβη και κάποια άλλα πανεπιστήμια συνδεδεμένα. Ήδη το βλέπανε να υπάρχει αυτό το πράγμα. Όμως δεν το ξέρανε και δεν το πρόβλεψαν. Άρα λοιπόν πού θα βασιστούμε, τελικά πώς θα βασιστούμε να έχουμε μια προοπτική, να πούμε στα παιδιά μας, παιδί πήγαινε προς τα εκεί, αυτό έχει μέλλον. Πού θα βασιστούμε σε τελικά? Έτσι λοιπόν επιλέξαμε να κάνουμε έναν άλλον τρόπο αυτή τη θεώρηση. Να δούμε ποιες βεβαιωμένες ανάγκες θα υπάρξουν για το μέλλον. Να μην το δούμε από την πλευρά των επαγγελμάτων, να το δούμε από την πλευρά των αναγκών. Δηλαδή τι ανάγκες θα υπάρξουν για το μέλλον. Και αυτές οι ανάγκες πάλι πώς αντιστοιχίζονται με τα επαγγέλματα. Έτσι λοιπόν σε αυτές μας τις προβλέψεις βασιστήκαμε πρώτον. Θέλαμε να δούμε και την ελληνική διάσταση και την ευρωπαϊκή διάσταση. Γι' αυτό και λοιπόν βασιστήκαμε στις προβλέψεις του Ινστιτούτου της ΓΕΣΕ, Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ, την έκθεση του ΣΕΠ, του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων και Επαγγελματιών, για τις ανάγκες που θα υπάρχουν για μέχρι το 2020, να σημειώσουμε το εξής. Ότι οι Έλληνες επιχειρηματίες λένε δεν βρίσκουμε τα άτομα που θέλουμε. Ο ΣΕΠ ο ίδιος λέει δεν βρίσκουν τα άτομα που θέλουν. Και εμάς μας δίνεται εντύπωση ότι υπάρχουν υποψηφιότητες άπειρες. Δεν τα βρίσκονται τελικά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Και βασιστήκαμε επίσης και στη ΣΕΤΕΠΟ, που είναι το Ευρωπαϊκό Κέντρο για την Ανάπτυξη Επαγγελματικής Κατάρτισης, ώστε να έχουμε και την ευρωπαϊκή διάσταση. Έτσι λοιπόν θα δούμε ποιες βεβαιωμένες ανάγκες υπάρχουν για το μέλλον. Αυτό που θα ακούσετε λοιπόν θα είναι πρακτικό και ουσιαστικό. Δεν θα ακούσετε κάτι το οποίο θα ανατραπεί. Αυτές οι βεβαιωμένες ανάγκες για το μέλλον οδηγούν σε συγκεκριμένα επαγγέλματα. Πρώτη βεβαιωμένη ανάγκη, στις συμβατικές μορφές ενέργειας εξαντλούνται. Δεν νομίζω να διαφωνεί κανείς ότι όσο και να ανατραπούν τα πράγματα, η ενέργεια δεν υπάρχει. Το πετρέλαιο έχει τελειώσει. Οι όποιες ελπίδες για την υδρογονική σύντηξη, την αντίδραση που γίνεται στα αστέρια, ότι θα μπορέσουν να πετύχουν σε εργαστήρια, απέτυχαν. Εδώ και 30 χρόνια, 40 χρόνια πολεμούν ότι καταφέρουν, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν θα καταφέρουν ποτέ την υδρογονική σύντηξη. Άρα λοιπόν, ποια είναι η μόνη λύση? Ποια είναι η μόνη λύση αφού τελείωσαν όλες αυτές τις συμβατικές μορφές ενέργειας? Είναι οι ήπιες μορφές ενέργειας. Όποιος λοιπόν στραφεί στις ήπιες μορφές ενέργειας, σίγουρα θα έχει κάποιο μέλλον. Εδώ πέρα υπάρχουν και κάποια σενάρια συνωμοσίας ότι τα μεγάλα συμφέροντα δεν αφήνουν τις άλλες ενέργειες να αναπτυχθούν και κάτι τέτοιο. Τι δεν αφήνουν? Στην Ελλάδα ήδη έχουμε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, ας πούμε, το οποίο είναι η αιωλική ενέργεια. Στην Ελλάδα ειδικά έχουμε ήπιες μορφές ενέργειας άπειρες. Έχουμε αιωλική ενέργεια, έχουμε ενέργεια από τον ήλιο, έχουμε τα φωτοβολταϊκά, μια πλούσια χώρα σε ήπιες μορφές ενέργειας και ακόμα δεν έχουμε εκμεταλλευτεί κι άλλες. Όπως είναι η ενέργεια από τα κύματα ή η ενέργεια από τα παλαιριακά κύματα, από τον πορθμό του Ευρύπου, ας πούμε, που υπάρχει η παλήρια και οι άποδες. Αυτά δεν τα έχουμε εκμεταλλευτεί ακόμα στην Ελλάδα. Όποιος λοιπόν στραφεί σε αυτά έχει μέλλον. Όπως βλέπετε αυτές οι ειδικότητες οι οποίες εμφανίζονται στον πίνακα. Η επόμενη βέβαια διάσταση, η οποία θα υπάρξει είναι η πληροφορική τεχνολογία. Βέβαια, αν τώρα στους γονείς πληροφορική τεχνολογία λένε άστα τα κομπιούτερ έχουν εξαντληθεί. Μα ποια έχουν εξαντληθεί? Πληροφορική τεχνολογία, ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει είναι η τεχνολογία ανταλλαγής πληροφοριών. Δεν το κομπιούτερ που έχει το μπροστά σου. Καμία σχέση δεν έχει. Σαν επιστήμη πληροφορική δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά. Ο Κλοντ Σάνον, όταν έφτιαξε αυτή την επιστήμη, δεν έχει καμία σχέση με την υπολογιστή. Το PC που έχουμε στο σπίτι. Έτσι λοιπόν, η πληροφορική τεχνολογία ελέγχει όλες τις δράσεις. Που σημαίνει το ότι οποιοδήποτε γίνεται διαχειριστής αυτών των πληροφοριών και ασχοληθεί με ένα ειδικευμένο αντικείμενο πάνω σε αυτά, ότι αυτό το επάγγελμα έχει μέλλον. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα έτσι, για να σας πω κάτι πρακτικό. Στο μέλλον θα γίνεται η τηλεκπαίδευση. Άρα, ένας πληροφοριακός, γενικός ευρύς ορίζοντας 360 μοίρες, ειδικευμένος στην τηλεκπαίδευση, έχει μέλλον.
Κάθε επάγγελμα το οποίο επιλέγεται να ξεκινάει από έναν ευρύ ορίζοντα, έναν ευρύ ορίζοντα είναι δυνατόν 360 μοιρών, και μετά να κοιτάζει δευτερευόντως σε αυτούς τους στόχους και σε αυτές τις ανάγκες που θα δημιουργηθούν, που σας λέμε εδώ απόψε. Παράδειγμα λοιπόν, άρα κάποιος σπουδάζει πληροφορική και επιλέγει να στραφεί σε έναν τομέα ο οποίος έχει να κάνει π.χ. με την εξάπλωση της ενέργειας ή π.χ. με την τηλεκπαίδευση που σας είπα μόλις τώρα. Η τηλεκπαίδευση να έχει πάρα πολύ μέλλον. Γενικά η λέξη τηλε είναι μια λέξη μαγική. Είναι μια λέξη ελληνική, χρησιμοποιείται παντού όπως ξέρετε, και φυσικά μια πολύ ισχυρή διάστασή της θα είναι η τηλεκπαίδευση. Άλλο δεδομένο είναι η υποβάθμιση του περιβάλλοντος και η προστασία του περιβάλλοντος. Οποιοςδήποτε ειδικευτεί λοιπόν στο μέλλον, ας πούμε, σπουδάζει νομικά, μια επιστήμη πολύ έτσι ευρέως φάσματος, έτσι. Οποιοςδήποτε ειδικευτεί στην προστασία του περιβάλλοντος, δηλαδή ειδικός περιβαλλοντολόγος, είτε είναι μηχανικός περιβαλλοντολόγος, είναι νομικός περιβαλλοντολόγος κτλ., είναι κάτι το οποίο έχει μέλλον. Άλλο δεδομένο, η τεχνολογία της υγείας. Έχουμε αραγδαία εξέλιξη στη τεχνολογία της υγείας, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έτσι, σε λίγο καιρό θα έχουμε νανοφάρμακα. Νανοφάρμακα σημαίνει ότι θα είναι μικρή κρύσταλλη πυρητίου, οι οποίοι θα είναι προγραμματισμένα microchips, τα οποία δεν θα είναι ορατά με το μάτι, θα μπαίνουν μέσα στο αίμα μας και θα επιτελούν συγκεκριμένες δράσεις. Θα πηγαίνουν και θα παίρνουν συγκεκριμένα κύτταρα, θα καταστρέφουν κάποια κύτταρα, θα μετακινούν κάποια άλλα κύτταρα. Η τεχνολογία γενικά της υγείας εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ θα πρέπει να σας πω το άλλο τι λέει. Το άλλο τι λέει είναι το εξής. Στο μέλλον θα αναπτυχθεί πάρα πολύ τηλεϊατρική, ήδη υπάρχει τώρα σήμερα και στα παραμεθόρια νησιά γίνεται κάποια τηλεϊατρική στην Ελλάδα. Για σκεφτείτε όμως όταν θα γίνει οριστικά η τηλεχειρουργική, η οποία ήδη είναι σε εργαστηριακό και ερευνητικό περιβάλλον. Ο γιατρός θα είναι στην Αγγλία παράδειγμα και θα χειρουργεί κάποιον άλλον ο οποίος είναι εξωγρός στην Νότια Αφρικανική Ένωση. Αυτό το μοντέλο ακόμα είναι έτσι υπό εξέλιξη, γιατί τι κάνουν, προσπαθούν το αντικείμενο της επέμβασης, τον άνθρωπο ή τον ασθενή, να τον αναπαραστήσουν ολογραφικά. Δηλαδή ο γιατρός να βλέπει από τη μία και από την άλλη, και αυτό που βλέπει να είναι ένα ολογραφικό ομοίωμα του ασθενούς, για να μπορέσει να πετύχει όλη η επέμβαση αυτή. Βέβαια, εκεί τι θέλω να σας πω, το οι γιατροί οι οποίοι θα δικαιωθούν εκεί, απλά σας λέω ότι το πληροφοριακό σύστημα το οποίο θα υποστηρίζει όλη αυτή τη διαδικασία, καταλαβαίνετε τι όγκο δεδομένων θα διακινεί και τι απαραίτητες ειδικότητες θα έχει να κάνει. Το επόμενο δεδομένο είναι ότι ο πληθυσμός γεννάει. Τώρα, τα παιδιά μας θα είναι σε μια γενιά που είναι πιθανό ο μέσος όρος ζωής να έχει φτάσει ήδη στα 100 ή στα 95 με 100 χρόνια, λέγεται. Για ποιο λόγο? Ήδη έχουν βρεθεί πάρα πολύ σημαντικά φάρμακα. Το Alzheimer, δεν ξέρω αν το έχετε μάθει, έχει βρεθεί το φάρμακο του Alzheimer. Έχει δοκιμαστεί επιτυχώς στα πειραματόζωα και τώρα βρίσκεται σε κλινική έρευνα. Σε 10 χρόνια θα βγει κανονικά στην αγορά. Που σημαίνει ότι έχουμε μεγάλες παρατάσεις της ζωής μόνο και μόνο το φάρμακο του Alzheimer. Έτσι λοιπόν, έχουμε νέες ειδικότητες. Τηλιατρική υπερηλίκων. Ξέρετε τι σημαίνει τηλιατρική υπερηλίκων? Ότι ο κάθε τόπο ακούς ο Θρασίβουλος, ας πούμε, και η γιαγιά μαζί κάθονται και βλέπουν στο δωμάτιό τους. Και υπάρχει μια κάμερα η οποία τους παρακολουθεί. Αυτή η κάμερα λοιπόν, καθώς παρακολουθεί, τι τους κάνει? Τους μετράει τη θερμοκρασία, τους μετράει την πίεση, χωρίς να χρειαστεί να βάλουν το περιπραχιόνιο, τους μετράει τους παλμούς, όλα αυτά τα καταγράφει λοιπόν και όλα αυτά μεταδίδονται σε κάποιο άλλο κέντρο. Αυτό το άλλο κέντρο υπάρχουν κάποιοι ειδικευμένοι γιατροί ή πληροφορικά ή άλλοι που είναι τεχνολόγοι σχετιζόμενοι με την υγεία και καταλάβουν αυτές τις κινήσεις. Έτσι λοιπόν δεν ανησυχούμε για τον παππού, το Θρασίβουλο που είναι στο χωριό, γιατί έχει ένα μηχάνημα τέτοιο. Τώρα αυτά που σας λέω σας φαίνεται λίγο κουφά, έτσι δεν είναι? Σας φαίνεται λίγο περίεργα, έτσι δεν είναι? Σας φαίνεται λίγο πολύ μελλοντολογικά, ας πούμε, έτσι. Βέβαια, για σκεφτείτε αν πριν 15 χρόνια ένας πιτσιρικάς έλεγε «Μαμά, εγώ θέλω να ξέρεις τι να κάνω, θέλω να φτιάχνω παιχνίδια που θα τα πεις στο κινητό». Καλά, θα λέει μόνο και εντάξει τώρα. Και σήμερα όντως λοιπόν αυτά τα πράγματα είναι και γίνονται. Ό,τι ακούσετε λοιπόν και σας φαίνεται υπερβολικό, να ξέρετε ότι είναι κάτι το οποίο θα υπάρξει. Δώστε λοιπόν σημασία στις βεβαιωμένες τάσεις του μέλλοντος, προκειμένου από αυτές τις τάσεις να ξέρετε πώς θα ειδικευτείτε. Πώς θα επιλέξετε λοιπόν ένα ευρύ ορίζοντα και από εκεί πέρα θα ειδικευτείτε. Άλλο δεδομένο, ο τουρισμός στην Ελλάδα. Ο τουρισμός στην Ελλάδα λοιπόν είναι πάρα πολύ πίσω. Η Ελλάδα είναι η ιδανική χώρα για τουρισμό. Γιατί είναι η ιδανική χώρα? Γιατί φυσικά έχει εκπληκτική ιστορία και μνημεία, μοναδική. Έχει φοβερές φυσικές κανόνες και φυσικό τοπίο, φυσικό περιβάλλον εκπληκτικό και έχει ένα εκπληκτικό κλίμα. Αυτά τα τρία μαζί δεν συνδυάζονται, δεν ξέρω αν το ξέρετε, δεν συνδυάζονται σε καμία άλλη χώρα. Έτσι, λίγο λιγάκι εδώ στις παραμεσογειακές χώρες, ας πούμε, αλλά τι να πει κανείς για την Αίγυπτο, όπου ναι, μεν έχει ιστορία και μνημεία, αλλά είναι μια ξεραήλα, ας πούμε, βλέπει αυτή τη μαγευτική την έρημο που είδα εκεί στην Αίγυπτο, ας πούμε. Στην Ελλάδα επίσης ακόμα έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Για παράδειγμα, στην Τουρκία έχουν αερόστατα τα οποία στενευάζουν στην Καπαδοκία
Και περνάς και βλέπεις όλο το οποίο πάνω από αερόστατο. Στην Ελλάδα το έχουμε, γιατί δεν το έχουμε στα μετέωρα, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Επίσης, στις κοραλιογενείς νήσους, στα κοραλιογενή νησιά έχουν υποβρύχια τα οποία σου κάνουν, τα οποία υποβρύχια κάνουν υποβρύχιο τουρισμό, δηλαδή βλέπεις τους υφάλους και όλα αυτά τα εκπληκτικά πράγματα. Στην Ελλάδα γιατί το έχουμε, που έχουμε ναυάγια, έχουμε άπειρα ναυάγια, τα οποία πάνε και τα βλέπει κανείς, ας πούμε. Υπάρχουν ακόμα ειδικές ομάδες εκεί, tour operators, ιατρικός τουρισμός. Ιατρικός τουρισμός σημαίνει ότι παίρνω εδώ πέρα άτομα που θέλουν να εξεταστούν από Έλληνες γιατρούς, που είναι πάρα πολύ καλοί. Και παράλληλα βέβαια τους πηγαίνουν και μέχρι το Σούνιο, τους δείχνουν και τις αρχαιότητες και διάφορα τέτοια. Άρα χρειάζονται, εκεί έχουμε tour operators ειδικών τουριστικών ομάδων. Τώρα εδώ να πούμε κάτι άλλο. Ότι κάθε μία, έτσι, ανακαλύψαμε λοιπόν μία τάση και ένα επάγγελμα το οποίο έχει φοβερές προοπτικές. Να σας πω εγώ ένα παράδειγμα. Έτσι. Ένα παράδειγμα είναι ο ενεργειακός σύμβουλος. Άλλο κάτι, αυτό το επαγγέλμα περίεργο. Έτσι. Όπως έχουμε λέει το λογιστή μας, όπως έχουμε τον ψυχολόγο μας, να έχουμε στο μέλλον τον ενεργειακό μας σύμβουλο, τον οποίο ενεργειακό μας σύμβουλο, όλα αυτά σας τα λέω, πρέπει να σας έχουν λίγο κουφά, αλλά σας τα λέω για να ανοίξει λίγο το μυαλό. Των μαθητών να ανοίξει το μυαλό. Έτσι. Ο ενεργειακός σύμβουλος λοιπόν είναι ένα υποθετικό επάγγελμα που θα μπορούσε να υπάρξει στο μέλλον, στον οποίο θα πηγαίνει κανείς. Θα του λέει το εξής: θα σου λέει ο ενεργειακός σύμβουλος, για πες μου τι δρομολογία έκανες, μάλιστα πήρες το αμάξι από εκεί που πήγες πήγα εκεί, και μετά πήγες πήγα στην βόλτα στη θιά μου. Και μετά τι άλλο έκανες, μετά το πρωί πήρα το λεωφορείο και πήγα εκεί. Και σου λέει, όχι δεν έκανες σωστά το δρόμο, λέει και πρέπει να ακολουθήσεις αυτό το δρόμο κτλ. Γιατί στο σπίτι σου πόσες κιλοβατόρες κατανάλωσης τόσες κτλ. Στο μέλλον που η ενέργεια στερεύει θα υπάρξει ακόμα και αυτή η ειδικότητα. Ωραία λοιπόν. Κάποιος έχει επιλέξει αυτή την ειδικότητα γιατί έχει μέλλον. Και λέει, εγώ θα γίνω ενεργειακός σύμβουλος. Μάλιστα. Επιλέγει λοιπόν αυτή την ειδικότητα και είναι εκπληκτική. Αρχίζει, είναι φυσιολογική, βγάζει πολλά λεφτά. Γιατί έχει δει ότι βοηθάει τον κόσμο στο να μειώσουν τα έξοδά τους και έτσι να πάνε μπροστά. Εσείς τι λέτε λοιπόν, οι άλλοι θα είναι χαζοί, δεν θα τρέξουν να καταλάβουν αυτή την ειδικότητα. Αυτό δεν ισχύει ήδη σήμερα. Άρα δεν υπάρχουν τα λεγόμενα συγκοινωνούντα δοχεία. Τα επαγγέλματα μεταξύ τους δεν επικοινωνούν. Ο άλλος βλάκας είναι, θα το πάρει χαμπάρι να τρέξει. Άρα τι πρέπει να κάνεις τότε. Πάλι τρεχάλα, όπως την πρώτη διαφάνεια που σας δείξαμε σήμερα, στην οποία τρέχεις και δεν φτάνεις. Αυτό είναι το μέλλον. Στην πρώτη διαφάνεια που σας δείξαμε λοιπόν τους νέους να τρέχουν, σημαίνει το εξής: ότι και αυτός πάλι που έχει βρει το επάγγελμα χρυσορυχείο δεν θα κάτσει, γιατί θα βγάλει πιο πολλά από αυτό. Θα είναι αυτό που λέμε κορεσμένο πλέον. Θα τρέξει να βρει για παράδειγμα ένα καινούριο χρώμα, το οποίο πουλιέται κάπου, το ειστάγει και με αυτό το χρώμα βάζει στο σπίτι σου, και αυτό το βάζει στο σπίτι σου, τότε όλες οι επιφάνειες του σπιτιού παράγουν τάση, βγάζουν βόλτα. Άρα λοιπόν, ποτέ δεν θα υπάρξει το σημείο εφησυχασμού. Ποτέ δεν θα υπάρξει για τους νέους. Να το συνειδητοποιήσουν. Πρέπει συνέχεια να είναι ανήσυχοι. Γι' αυτό καλύτερα είναι να είναι ανήσυχοι από τώρα. Να έχουν λοιπόν το μυαλό τους στοχευμένο στο μέλλον από τώρα. Εδώ τώρα θέλω να σας παρουσιάσουμε δύο σπουδαίες, μία εταιρεία και ένα σπουδαίο πιτσιρικά. Αυτό που κάνω τώρα είναι λίγο κλισέ. Κλισέ σημαίνει ότι το κάνω σε όλες τις παρουσιάσεις. Λες όλες τις παρουσιάσεις λένε να κοιτάξτε αυτοί οι σπουδαίοι τι κάνουν οι Έλληνες. Και εγώ να μην το κάνουμε λοιπόν, να μην πούμε για κάποιους σπουδαίους. Υπάρχει μάλιστα ένας ιστότοπος του goodnews.gr, ο οποίος goodnews.gr έχει μόνο καλές τέτοιες ειδήσεις. Λοιπόν, θα σας πούμε για μια σπουδαία εταιρεία, την Theon Sensors. Λοιπόν, η Theon είναι μια ελληνική εταιρεία. Καταρχάς, να μην σας πω για τη Theon, να σας πω για τις ξένες εταιρείες. Στα οπτικά, κορυφαίοι και κολοσσοί είναι οι Γερμανοί, με τους φακούς τους Lights και τους Schneider Kreuznach και διάφορες τέτοιες φέρμες που έχουν, και είναι και οι Ιάπωνες. Με τους Canon, Minolta, Nikon και όλα αυτά τα γνωστά οπτικά τα οποία έχουν. Έτσι. Αυτή είναι κορυφή, δηλαδή μιλάμε και κολοσσούς, παγκόσμιους κολοσσούς. Ό,τι βλέπετε από φακούς έχει φτιαχτεί για τον ένα ή για τον άλλο. Δεν έχει φτιαχτεί από κανέναν άλλο. Λοιπόν, σας πληροφορώ, υπάρχει μια ελληνική εταιρεία που τα φτιάχνει καλύτερα από αυτούς. Και τους Γερμανούς και τους Ιάπωνες. Ποια είναι αυτή, είναι η Theon Sensors. Η Theon Sensors λοιπόν φτιάχνει συστήματα νυχτερινής όρασης, τα οποία χρησιμοποιούν οι στρατοί όλου του κόσμου για να κάνεις να βλέπεις μέσα στη νύχτα. Αυτά είναι τα καλύτερα παγκοσμίως και τα φτιάχνουν αυτοί. Προσέλαβαν μάλιστα μέσα στον τελευταίο χρόνο και 35 καινούριους απόφοιτους του Πολυτεχνείου με ειδίκευση στα οπτικά. Και έτσι είναι μια πρότυπη εταιρεία. Σκεφτείτε ότι φτιάχνουν τον σένσορα επιτάχυνσης που πετάει το διαστημικό πρόγραμμα, το Ariane. Το Ariane είναι το ευρωπαϊκό διαστημικό πρόγραμμα, τον σένσορα επιτάχυνσης το φτιάχνει αυτή η ελληνική εταιρεία. Έτσι λοιπόν βλέπετε ότι οι Έλληνες έχουν εκπληκτικό μυαλό, ας πούμε, αλλά με κάποιες νοοτροπίες του παρελθόντος το έχουν κλαδεμένο αυτό το μυαλό τους. Μπορούν να πετάξουν, μπορούν να πάνε πολύ μακριά. Ένας άλλος πιτσιρικάς με τον οποίο θέλω να σας μιλήσω είναι ο Γιώργος Σουγκάρης, ο οποίος έφτιαξε στα 16 του λογισμικό,
το οποίο είναι πανάλαφρο. Πανάλαφρο σημαίνει ότι δεν έχει απαιτήσεις μνήμης και λογιστικές απαιτήσεις, με το οποίο λογισμικό μπορείς να έχεις εφαρμογές για κινητά. Αυτός δηλαδή δεν έφτιαξε τις εφαρμογές, έφτιαξε το λογισμικό που φτιάχνει τις εφαρμογές. Και αυτός λοιπόν προαβέρθηκε στο Startup Weekend, μια εκδήλωση για αυτούς τους νέους. Αυτός τι έκανε? Αυτός όλα αυτά τα σχεδίασε μόνος του και τα μελέτησε μόνος του με πηγές αποκλειστικά στο ίντερνετ. Δηλαδή, ό,τι έβλεπε και ό,τι έμαθε από προγραμματισμό, το μάθε μόνος του. Δεν πήγε σε καμία σχολή. Έμαθε μόνος του κώδικα. Κώδικα σημαίνει ότι προγραμματίζουμε κώδικα, έτσι. Τα έμαθε μόνος του στα 16, με το πάθος του που είχε λοιπόν αυτό και φυσικά αυτός τώρα αυτό το πουλάει, βγάζει για χρήματα.